Όλοι όμως ξέραμε ότι θα επιστρέψει. Όχι μόνο επέστρεψε, αλλά ήδη κυκλοφορεί το πρώτο του ολοκληρωμένο CD. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον Νικηφόρο! Ούτε που είχα φανταστεί όλα αυτά που μου έχεις δώσει, ότι θα τα βρίσκα στη γη. Θα ήταν μια μέρα τυπική, μα είναι η αγάπη τόση που όλα αλλάζουν στη στιγμή. Εσύ, μόνο εσύ, τη διαφορά ήρθες να κάνεις τη
αντίο η στιγμή και τίτλους τέλους δεν θα δούμε. Με τις καρδιές μας επαφή και όσο είμαστε μαζί, να ξέρεις όλα τα μπορούμε. Δεν έχει τίποτα χαθεί. Εσύ, μόνο εσύ, τη διαφορά ήρθες να κάνεις στη δική μου τη ζωή. Σε ένα φιλί σου είναι ο Θεός, σε ένα φιλί σου μακριά σου όλα είναι αλλιώς, κι αλλιώς μαζί σου τα όνειρά όλα στο φως και στο κορμί σου. Σε ένα φιλί σου είναι ο Θεός, σε ένα φιλί σου. Σ' ένα φίλι σου είναι ο Θεός, μακριά σου όλα είναι αλλιώς, κι αλλιώς μαζί σου τα όνειρά όλα στο φως και στο κορμί σου. Σ' ένα φίλι σου είναι ο Θεός, σ' ένα φίλι σου. Σ' ένα φίλι σου. Νικηφόρος, κυρίες και κύριοι. Καλώς τον. Επιστροφή στο X Factor. Να λοιπόν, γιατί το X Factor λειτουργεί. Εδώ ο Νικηφόρος επιστρέφει με ένα ολοκληρωμένο πλέον άλμπουμ, με εμφανίσεις στην Αθήνα. Το πρώτο τραγούδι λέγεται Υποσχέσεις και το δεύτερο είναι ένα φιλί. Ναι. Το Υποσχέσεις το έχεις γράψει κιόλας. Το έχω γράψει εγώ, μουσικής τύπους. Συγχαρητήρια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Εμφανίζεσαι με τον Γιώργο Μαζονάκη, στο Βοτανικό. Στο Βοτανικό και κάνουμε τα αίσια ανάποδα. Με το φίλο σου, Γιώργο. Και το δίσκο. Να δούμε το δίσκο λίγο του Νικηφόρου. Αυτός είναι. Μπράβο, Ο Νικηφόρε. Νικηφόρος γράφει γενικώς τραγούδια. Έχει γράψει κι άλλα. Και ωραία. Λοιπόν, απόψε Να την είστε καλά, Κριτική ευχαριστώ Επιτροπή πολύ. δεν την ακούσεις να σχολιάζει την εμφάνισή σου εδώ. Και να κάνει άσχημα σχόλια, όπως ήθιστε. Και δεν κινδυνεύεις βεβαίως με αποχώρηση, όπως καταλαβαίνεις. Ευτυχώς. Ίσα ίσα, χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε εδώ μαζί μας απόψε. Θέλω να ευχαριστήσω και πάρα πολύ την εταιρεία μου, τη Heaven και τον Μάκη τον Κουνέτη, που μου έδωσε την ευκαιρία να κάνω αυτό το πρώτο μου CD και να μοιράζομαι την αλήθεια με τον κόσμο. Μπράβο, Νικηφόρε. Και το πρώτο κομμάτι σου είναι χιτάρα. Είναι τόσο ωραίο κομμάτι. Και μου αρέσει που Το το δεύτερο. υποσχέσου. Το υποσχέσου. Σχέσου. Και μου αρέσει το δεύτερο πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραίο. Χαίρομαι πολύ. Να ευχαριστήσουμε βεβαίως και τον Κωνσταντίνο Αβραμόπουλο που ήταν ο Ναι, πιανίστας μας. βέβαια. Και μου έχει γράψει και 2 κομμάτια στο δίσκο. Έχει γράψει και 2 τραγούδια στο δίσκο. Ναι, μαζί με τον Άρη τον Κλεισούρα, τον Ιωσήφ τον Βακόνδιο και τον Γιάννη τον Ιερεμία, που είναι φιλαράκια μου και κάναμε κάτι έτσι όλοι μαζί. Και είναι το επόμενο, πρωτοεμφανιζόμενοι. ο Γιώργος Θεοφάνους. Λοιπόν, επίσης και τη Φανή, η οποία σε πλαισίωσε. Βεβαίως. Το κορίτσι μας. Νικηφόρο. Το πλαισίωσε. Και τα Και δύο να τα τα έκανε. λέμε, έτσι. Και τα δύο τα έκανε. Μόνο Νικηφόρο μου, σημάδι, εντάξει. ευχαριστώ Χάρηκα πολύ που πάρα ήσουν πολύ. πάλι εδώ μαζί μας. Να είστε καλά. Και εσύ, και εσύ.